Με την ευκαιρία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, προσθέσατε στην ατζέντα σήμερα μια ακόμα επέτειο, αυτή που συμβολίζει η ανατίναξη του Γοργοπόταμου ως σύμβολο ενιαίας εθνικής αντίστασης. Αν την είχαμε επίσημη ημέρα, θα χώραγε φαντάζομαι και σήμερα μέσα στη Βουλή. Και με την ευκαιρία θα πρέπει να σας θυμίσω, καλά κάνατε και το αναφέρατε εδώ, γιατί αν χρειαστεί να θυμηθούμε τι σημαίνει ισότιμος ρόλος των γυναικών, θα φέρουμε στο νου μας τη συμβολή, τη μάχη, το όπλο στα χέρια γυναικών, της Εθνικής Αντίστασης, του ΕΑΜ, της ΕΠΟΝ, του ΕΛΑΣ, που πάλεψαν κόντρα στον κατακτητή με την επισήμανση ότι ψήφο οι γυναίκες κλήθηκαν να δώσουν για πρώτη φορά στις απελευθερωμένες από το ΕΑΜ περιοχές της Ελλάδας. Το ΚΚΕ λοιπόν σήμερα εκφράζει με αφορμή, τονίζω μόνο με αφορμή, την Παγκόσμια ημέρα για την εξάλληψη βίας κατά των γυναικών, την αλληλεγγύη του, την πραγματική του αλληλεγγύη στις γυναίκες που βρίσκονται αντιμέτωπες με τα ποικίλα πρόσωπα της βίας και αναγκάζονται να ζουν στη βαριά σκιά που απλώνουν κάθε μέρα σε πάρα πολλές πλευρές της ζωής τους. Στις εργαζόμενες που αναμετρώνται καθημερινά με τη βία της εργοδοσίας, τους αντιεργατικούς νόμους, το διευθυντικό δικαίωμα, την απειλή της απόλυσης, το φόβο της ανεργίας, στις μητέρες μικρών παιδιών, στις κόρες ηλικιωμένων γονέων, στις γυναίκες και στις οικογένειες οι οποίες έχουν άτομα με ειδικές ανάγκες, οι οποίες σηκώνουν το βαρύτατο φορτίο της έλλειψης δημοσίων και δωρεάν υπηρεσιών. Στις γυναίκες πρόσφυγες, στις γυναίκες μετανάστριες, που τις ξεριζώνουν οι πόλεμοι των υπεριαλιστικών συμφερόντων και μηχανισμών, που τις πνίγουν στη Μεσόγειο μαζί με τα παιδιά τους, που τις εγκλωβίζουν σε συνθήκες επικίνδυνες, άθλιες, πολλές φορές δολοφονικές, με την ανοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων μεταξύ αυτών και τη δική μας. Στις γυναίκες που αντιμετωπίζουν βία, μια βία σωματική, λεκτική, ψυχολογική, μια βία παρενόχλησης σε διαπροσωπικές σχέσεις, σε συντροφικές σχέσεις μέσα στην ίδια την οικογένεια. Το Κομμουνιστικό Κόμμα δεν μπορεί παρά να απευθυνθεί σε κάθε άνθρωπο, γυναίκα ή άνδρα, που προβληματίζεται γύρω από το φαινόμενο της βίας και αναρωτιέται για τις αιτίες που το θρέφουν και το μεγαλώνουν και κυρίως αν δεν τις βρούμε δεν θα μπορέσουμε να το εξαλείψουμε. Η δίκαιη αγανάκτηση και οργή που είναι επίκαιρη αυτές τις μέρες αλλά δεν πρέπει να μείνει μόνο επίκαιρη μετά τις 13 δολοφονίες γυναικών χρειάζεται να στραφεί στις οικονομικές, στις κοινωνικές αιτίες που γεννούν την ανασφάλεια των γυναικών και τις αφήνουν εκτεθειμένες εκείνες τις συνθήκες που θα βρεθούν σχεδόν μαθηματικά απέναντι στη βία και θα είναι θύματά της. Η ρίζα του προβλήματος βρίσκεται στην ανισότιμη θέση των γυναικών όπως διαμορφώθηκε ιστορικά κατά από συγκεκριμένους οικονομικούς και κοινωνικούς παράγοντες και διατηρήθηκε στο διάβα της κοινωνικής εξέλιξης μέχρι σήμερα σε όλες τις εκμεταλλευτικές κοινωνίες, σε όλες τις καπιταλιστικές εκφάνσεις του συστήματος και του πολιτισμού. Αν δεν ενώσουμε τη δράση μας και εμείς καλούμε τον κόσμο να ενώσει τη φωνή του στη δράση για τη διεκδίκηση όλων εκείνων των οικονομικών και των κοινωνικών προϋποθέσεων που θα οδηγήσουν σε πραγματική χειραφέτηση των γυναικών. Να απαλλαγούν από κάθε βαρύδι. Να μην είναι δεμένες σε παθογόνες, βίαιες, κακοποιητικές σχέσεις. Να έχουν πραγματική στήριξη σε δημόσιες, κοινωνικές δομές και υπηρεσίες. Να σταθούμε δίπλα σε αυτές που κάνουν ένα βήμα και προσπαθούν να απεγκλωβιστούν από τέτοιες σχέσεις για να εξασφαλίσουν σε τελική ανάλυση την ικανοποίηση όλων των σύγχρονων αναγκών που έχουν οι γυναίκες για μόρφωση, για δουλειά, για ελεύθερο χρόνο, για μια ζωή με δικαιώματα. Η βία και η κακοποίηση που φτάνει μέχρι και τη δολοφονία είναι αναμφίβολα η πλέον αποκρουστική έκφραση του φαινομένου της βίας κατά των γυναικών. Η περίπτωση των 13 γυναικών που έχασαν τη ζωή τους μέσα από τα χέρια συντρόφων, συζύγων, μέσα στο έτος που διανύουμε, φορτίζουν αναπόφευκτα τη σημερινή Παγκόσμια Μέρα.
Οι καταγεγραμμένες δολοφονίες όμως, οι καταγγελίες και τα περιστατικά παρενόχλησης σε μία σειρά από χώρους, αλλά και εκεί που δεν βλέπουμε, στη σκιά, στο σκοτάδι, είναι πολλαπλάσιες αυτών των 13 δολοφονιών. Μένουν στο σκοτάδι γιατί έχουμε στρέψει αλλού την προσοχή μας. Και αν δεν δούμε το έδαφος πάνω στο οποίο αναπτύσσεται η πιο ακραία μορφή της βίας που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες, δεν θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο. Δεν είναι η πραγματικότητα που διαμορφώνει την ανισοτιμία σε πλήστες όσες κοινωνικές πλευρές, εκεί όπου εδράζονται οι κοινωνικές διακρίσεις, αυτές που βιώνουν οι γυναίκες. Δεν αποτελούν βία και κακοποίηση και η κακοποίηση ψηφίδες μόνο, που συμπληρώνουν ένα παζλ αποτρόπιης εικόνας της κοινωνίας που είναι θεμελιωμένη πάνω στη βαρβαρότητα της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Για να επικρατήσει, και θα παρακαλούσα τους κυρίους συναδέλφους άρενες να μου αφήσουν το χρόνο να μιλήσω εδώ. Και να μην χρειάζεται να αισθάνομαι ότι μιλάω σε καφενείο σήμερα ημέρα κατά της βίας των γυναικών. Με παρενοχλείτε, κύριε συνάδελφε, ειδικά στη σημερινή ημέρα. Ωραία. Και λυπάμαι που αναγκάζομαι να το κάνω εγώ. Καλά. Λοιπόν, κυρία Κανέλη. Δεν δείξατε τον απαιτούμενο σεβασμό που δείξαμε όλοι οι υπόλοιποι. Και οι υπόλοιπες εδώ μέσα. Ελάτε, να σας πω. Τώρα ο κύριος συνάδελφος είναι γνωστός πόσο σέβεται τους ομιλούντες κλπ. Μπήκε τώρα στην αίθουσα. Εν πάση περιπτώσει, έχετε δίκιο, δεν πρέπει να σας διακόπτει κανείς. Συνεχίστε, παρακαλώ. Η επικράτηση με κάθε τρόπο και μέσω στη ζούγκλα του ανταγωνισμού. Η προσωπική ανέλυξη και η επιτυχία, η αντίληψη, γιατί άκουσα και περί κουλτούρας και παιδείας. Η κουλτούρα και η παιδεία τι απαιτούν σήμερα. Να πατάς επιπτωμάτων, να πετύχεις την ατομική σου ευτυχία, να την αποσυνδέσεις από οποιοδήποτε συλλογικό συμφέρον. Αυτές είναι οι αξίες στη σύψη της σύγχρονης εκμεταλλευτικής κοινωνίας. Αυτές οι αξίες είναι που διαβρώνουν τις διαπροσωπικές σχέσεις, που αφήνουν ένα βαθύ αποτύπωμα, ένα σημάδι στις σχέσεις ανάμεσα στα δύο φύλλα, μέσα και έξω από την οικογένεια. Μέσα από αυτό το παραμορφωτικό φακό, λοιπόν, έρχεται η γυναίκα και αντιμετωπίζει το ιδιοκτησία του συζύγου, του συντρόφου, του φίλου, του πατέρα. Ο τελευταίος θεωρεί ότι μπορεί να ορίζει ο άνδρας τη ζωή της γυναίκας του. Του, ως ιδιοκτησία. Όχι ως συνέστημα. Να σε ασκεί ψυχολογική πίεση, σωματική κακοποίηση, να φτάνει και στο σημείο να δολοφονεί. Σε αυτό το έδαφος οι διαβεβαιώσεις των κυβερνητικών εκπροσώπων και των θεσμών που απευθύνονται αυτές τις μέρες στις γυναίκες, λέγοντάς τους πως δεν είναι μόνες, πως πρέπει να σπάσουν τη σιωπή τους, πως θα τους συμπαρασταθούμε, είναι κενό γράμμα. Αν δεν συνοδεύονται από απαραίτητα μέτρα στήριξης και προστασίας. Πολλά μεγάλα λόγια. Και πολλές φορές και καλοπροαίρετα, αλλά όχι αποτελεσματικά. 19 ξενώνες μόνο έχουμε για τη φιλοξενία κακοποιημένων γυναικών. Έχουμε και 43 συμβουλευτικά κέντρα, η χρηματοδότηση των οποίων από πού εξαρτιέται? Από προγράμματα ευρωπαϊκά, άμα έρθουν, χωρίς το απαιτούμενο επιστημονικό βοηθητικό προσωπικό που να αποκτά την πείρα και να μένει εκεί, γιατί και αυτό είναι εναλλασσόμενο και δουλεύει με συμβάσεις που έχουν ημερομηνία λήξης και αλλάζει και αλλάζει και αλλάζει και δεν δημιουργεί εκείνη την αίσθηση ότι οι άνθρωποι και οι επιστήμονες έμαθαν, ζουν, έχουν την εμπειρία και οι γυναίκες ξέρουν που απευθύνονται. Δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα της βίας κατά των γυναικών όσο διαιωνίζεται η κοινωνικονομική κοινωνική εξάρτηση ενός ανθρώπου από τον άλλον στο πλαίσιο ενός γάμου, ενός σύμφωνου συμβίωσης, μιας ακόμα και μη νομικά αναγνωρισμένης σχέσης. Δεν μπορεί να λυθεί μόνο με όρους ποινικής μεταχείρισης. Εδώ διευκρινίζω. Το Κομμουνιστικό Κόμμα τάσεται υπέρ της αυστηροποίησης του ποινικού πλαισίου που αφορά τα εγκλήματα βίας κατά των γυναικών. Γιατί καταδικάζει το καθεστώς ατιμωρησίας, τα χαμηλά ποσοστά καταδίκης των δραστών των σχετικών αδικημάτων και τον προβληματικό ρόλο που φαίνεται να έχει παίξει μέχρι σήμερα η αστυνομία σε μια σειρά περιπτώσεις όπου οι γυναίκες πηγαίνουν στα τμήματα, συναντούν αστυνομικούς, καταγγέλουν τα φαινόμενα και τις βίες συμπεριφορές σε βάρος τους χωρίς να εισακούονται αποτελεσματικά.
Σημαίνουμε όμως ότι όποιες αλλαγές στην ποινική νομοθεσία, όποιες και να γίνουν, δεν μπορούν από μόνες τους να διασφαλίσουν την ολόπλευρη προστασία των γυναικών. Αυτή που είναι απαιτούμενη. Χρειάζεται οικονομική, νομική, συμβουλευτική, κοινωνική, εκπαιδευτική στήριξη των γυναικών που θα αποτρέπει εκτός των άλλων τους δράστες να τρουν ανενόχλητοι. Μπορούμε να σπάσουμε το φαύλο κύκλο της βίας και της γυναικείας ανισοτιμίας, βαδίζοντας στον δρόμο της ανατροπής των οικονομικών και κοινωνικών σχέσεων που γεννούν και αναπαράγουν αυτά τα φαινόμενα. Σε αυτό το δρόμο καλούμε κάθε άνδρα και κάθε γυναίκα. Με συλλογική οργάνωση να υψώσουμε την ασπίδα προστασίας. Για να γίνουμε όλοι μας ένα δίχτυ ασφαλείας με βάση το οποίο θα μπορεί μια γυναίκα να αντλήσει τη δύναμη και το κουράγιο να αντισταθεί. Γιατί πολλές φορές έχουμε ακούσει για το μισό του ουρανού. Εμείς πιστεύουμε ότι οι γυναίκες, όπως και όλοι οι άνθρωποι, δικαιούνται όλο τον ουρανό. Δεν αρκούνται στα ψίχουλα, θέλουν όλο το καρβέλι της ευτυχίας. Δεν αρκούνται στα μπαλώματα των προβλημάτων τους. Θέλουν ακέραιο το ρούχο της ευτυχίας, που θα έλεγε και ο Μπρέχτ. Σε αυτό το δρόμο καλούμε κάθε άντρα και κάθε γυναίκα να παλέψει συλλογικά για να μπορεί να ευτυχήσει και ατομικά. Σας ευχαριστώ.